Παναγιώτη. Έλα. Να φωνάξουμε τον Γιάννη εδώ, ξυλουργικές εγκαταστάσεις. Τι κάνει? Ξυλουργικές εγκαταστάσεις, θα μας φτιάξει πράγματα με ξύλα. Α, ναι. Γιατί Άμα είναι έτσι. λες να την πω για μας. Δεν ξέρω. Θες να μας το τυχερή. Για ποιον είναι? Ποιο όνομα θέλετε? Κανιόγλου. Γεράση. Εντάξει. Την έφιασα. Την έβγαζε. Γύρισμα 2, πάμε. Πω χειμώνιασε. Τι θα κάνει? Χειμώνιασε και μείναμε μονάχοι. Το πάρκαρ στο Χάρχαλο το 1. Ναι, το πάρε. Ωραία, πάμε το Χάρχαλο 2. Α, ωραία. Να δεις πως είναι το αληθινό το ροτόρι. Ναι, είναι ψεύτικο, ξέρεις. Και είναι πιο δυνατό. Να του βάλω μια μιζούλα αυτό σήμερα πριν ξεκινήσουμε το Σούπρα. Μια μιζούλα, ρε φίλε, γιατί νομίζω ότι θα πάρει ζεστό. Γυρνάει 190 στροφές και το καταλαβαίνει ότι πάει να πάρει και ντα. Ενώ το άλλο, μα δεις, κάνει βουρ και παίρνει κατευθείαν. Ναι, γυρνάει γρήγορα. Ναι, τα 6 BS που έχει δεν είναι δικαιολογία να μην παίρνει. Απλά είναι ψόφια η μίζα, ίσως και η μπαταρία. Τα δούμε, τα φτιάξουμε αυτά. Λοιπόν, κλείνω. Λοιπόν, το ένα είναι χορηγία τρελή, θα σας πω σε λίγο. Το άλλο είναι και εκείνο χορηγία το υγρό για να δούμε στο Forester να φτιάξουμε το φλατζάρισμα. Α, ήρθε και το αυτό. Power Cool, πως λέγεται. Να τα δούμε στον καράζ για να δούμε θα πάρει. Λείπει ένας καθρέφτης από εδώ, είναι ιδέα. Κατευθείαν πήρε. Αρθρίο. Είδες που παίρνει κρύο. Ναι. Γιατί. Πιο γρήγορα και από. Ναι, ζεστό όμως είναι πέφτει. Λοιπόν, αυτόν τον πήραν τελευταία μέρα, τον ξυλώσανε λέει. Να πούμε το σκούφι αν έχει ένα να βάλουμε. Τα καλώδια τα κόψανε, όχι, όχι εδώ είναι, εντάξει. Θα τα δούμε αυτό στο γκαράζ. Πάμε τώρα να βάλω θερμινό μας, στο κοκαλάκι μας και να κλείσω από εδώ. Το βάλω στο ζεστό. Έτοιμοι για τσιπραπρά. Βέβαια. Τόσο θέλει μόνο. Μόλις παίρνεις στροφές ξεκινάς τώρα, δεν θέλει κάτι άλλο. Τα αφήνω πέφτει λίγο. Γιατί η θερμοκρασία, ambient. Πέφτει και η βενζίνη και αρχίζει και πόνομαι. Όχι, εντάξει, να τώρα θέλει. Τι θα σε πω κάτι άλλο. Έχουμε ένα μεγάλο δίλημμα, φίλε. Ήρθαν οι βίδες, είμαστε έτοιμοι να τα κάνουμε όλα. Ναι. Και θα ξεκινήσουμε όλους να βγάζουμε να κάνουμε για να βάλουμε τις βίδες, να τις φίξουμε. Ναι. Αλλά σκέφτομαι πως πάμε βαθιά και βάλουμε και κέντρα. Ευκαιρία να βάλουμε τα 262, γιατί αλλιώς μετά θα πρέπει να τα πάρουμε σε 264, θα πάρουμε σε 3 μήνες πόσο θα τα παίρναμε και να ξαναβγάζουμε χρόνισμα. Και δεν θέλω βγάλει συνέχεια. Ναι, θα ξαναβγούν. Ναι. Τέλος να το σκεφτούμε στο καράζ. A few moments later. Το σκοτάδι δεν το βάλεις στο μπουζί? Ναι, το σκοτάδι βλέπω. Άρε, έχουμε έναν night vision εδώ. Θα του πάρω night vision goggles πράσινα για να δουλεύει σκοτάδι να κάνουμε οικονομία στο ρεύμα. Αυτά, παιδιά, θα σας τα δείξουμε λίγο πιο μετά. Είναι χορηγία, ξαναλέω, από Παπαλεξόπουλος, η Power Cool. Καλά το είπα? Ναι, Power Cool. Πάτρα. Και είναι οι βίδες ARP, θα τις ανοίξουμε μετά, θα γυρίσουμε. Πολύ ωραίο μαγαζί, πολύ εξυπηρετικός. Ναι, ναι. Θυμάστε που είχα πάρει τη τζιμούχα κάτω για και το γρανάζι? Που ο άνθρωπος μου το έστειλε την ίδια μέρα από Πάτρα. Δηλαδή έτρεξε στα κτέλ, μου το έστειλε και όταν ήταν κάτι λάθος πήγε και μου έστειλε άλλο κατευθείαν. Ήταν εξυπηρετικό, το είχα πει, ενώ δεν είχαμε τότε συνεργασία χορηγίας. Αλλά σήμερα έκανε την υπέρβαση και με έστειλε τις βίδες. Αυτά είναι άλλα, θα στα δείξω μετά την αυτά τα πήρα από Κίνα. Και απόδειξη, κανονικά. Σωστή. Και απόδειξη. Και μας έκανε μια χορηγία βίδες ARP, αυτό το πήρε ο Παναγιώτης. Είναι
για να σφίξουμε τις βίδες. Λοιπόν, οπότε έχουμε αυτά εδώ. Εδώ έχουμε το άλλο το υλικό για το Forester, για να σταματήσει η διαρροή, το φλατζάρισμα. Και ο Παναγιώτης βάζει μπουζί. Εγώ παίρνω αυτό. Πάμε τρακατέ να βάλουμε τα διζάκια, γιατί θα χρειαστούν σφάξιμο πίσω, αν θυμάστε και τα σχετικά δεν ήταν. Ο Παναγιώτης παίρνει το οχτάρι, πάω να βρω τη μίζα. Θα πάρει συνοδικό Ιωακήμ. Όχι, ο Ιωακήμ θα θέλει να έρθει με το Σούπρα. Υποθέτω. Αν και είναι πιο ωραία ζεστούλα εκεί μέσα, θερμενό καθίσματα το οχτάρι. Λοιπόν, κάπου εδώ έχω μια μίζα. Πού είναι όμως? Πού είναι η μίζα όμως? Ωραίο. Πού είναι η μίζα, ωραίο? Νάτσι. Απλά ελπίζω αυτή να είναι, που νομίζω, όπα, αυτή είναι από οχτάρι. Αυτή πρέπει να είναι. Πάρτινα, τώρα. Την παίρνετε μαζί σας αυτήν για να την βάλουμε στο οχτάρι. Τώρα αντί για το χοντά, ευχαριστώ. Ναι, μίζα. Θα πηγαίνει σπίτι μόνο με τη μίζα, δεν χρειάζεται να βάζει μπρος για οικονομία. Μιζάρις είναι 2,5 κιλοβάτ και θα σε πηγαίνει. Αλέξη, πίνα, Ναι, ναι. Κλείστο. Λοιπόν, συνδέω μπαταρία. Κλειστά να ανοίξω. Και φεύγουμε, ναι. Να μην το χάσει, Ναι, να μην το χάσει από τα μάτια. τέτοιοι είστε. Και δεν έχω και καθρέφτες. Θα κι άλλο δεξιά, άλλο δεξιά. Πω, τι πάταρος είναι αυτός. Δεν μιλάμε για μια κοπελιά, μιλάμε... Πω. Πώς φαίνεται έτσι, χάλια ρε παιδί μου, δεν είναι ωραίο το αυτοκίνητο. Καρτζάρ. Κάνε αυτό, καρτζάρ. Είμαστε εδώ στην κρυφή συνεργασία μας, τόσο καιρό που σας λέω το Toyota και δεν σας λέω πια το Toyota. Ο κύριος Αλεξανδρίδης ο ίδιος είδε Σούπρα και βγήκε από τη φωλιά μέσα. Με λέει: έχω έρθει με το FD, έχω έρθει με αυτά. Εντάξει, το FD βγήκε το είδε. Αλλά τα άλλα που ερχόμουν έλεγα: τώρα λέει σοβαρό αμάξι. Λέει αυτό να βγούμε, να το δούμε. Και να δούμε και το MR2 σας καμιά μέρα. Μας βρήκε γυαλοκαθαριστήρα για να βλέπω λίγο τώρα. Με πιο μακρύ μπράτσο. Μαξί, νόμιζα 2 έχει αυτό. Α, έχει ρε, κι άλλο εκεί. Κρυμμένος. Δεν με νοιάζει εκείνος τώρα, εμένα με το οδηγού με νοιάζει. Για να μπορώ να δω σήμερα. Μπορούμε 2 σωστά να βάλουμε. Σούπερ, παιδιά. Γίναμε. Μπορώ να βλέπω τουλάχιστον. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας έχει βοηθήσει όλο αυτόν τον καιρό κρυφά από τα παρασκήνια με ανταλλακτικά και original παραγγελίες στο Toyota και κάποια spare που είχε από Σούπρα. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αλεξανδρίδης, το Toyota. Απέναντι το Τρακατέλη. Βλέπετε εδώ, χαμός γίνεται. Μπράβο τους. Χαίρομαι που μια Toyota έτσι με έχει βοηθήσει αυτό το διάστημα. Και μάλιστα χωρίς να θέλει να πάρει τις δόξες. Απλά έκανε δουλειά από τα παρασκήνια και βοηθούσε να προχωρήσει το project. Ωραίοι, πολύ ωραίοι. Αλεξανδρίδης εξηγήθηκε. Όχι, τα φώτα έχω ανοιχτά. Μετά λέω γιατί δεν έχω μπαταρία. Έχουμε λεπτομέρειες. Ναι, και το άφησα εκεί με ανοιχτά φώτα και. Τους βρώξουρα. Και ολοκαθαριστήρα και. Μας έβαλε έναν, βγήκε. Ναι, με έβαλε έναν. Κλείνει μια χαρά, δουλεύει. Ναι. Δηλαδή κάνει μέχρι εδώ. Είναι κοντό. Θα βάλουμε λέει πιο μακρύ. Δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ. Και θα είμαι καλυμμένος όλος μέχρι εδώ. Τι άλλο θέλω μετά. Και έχει έναν ακόμα εκεί μικρό. Θα τον βάλουμε για το συνοδηγό.
Αλλά βρήκε, αυτό πρέπει να είναι από άλλο το Toyota. Είχαν εκεί κάτι Hilux, κάτι, όχι Hilux, κάτι... Δεν είναι από κανένα ραπ. Ναι, κάτι τέτοιο. Αλλά κάθισε πολύ καλά. Τι όχι. Ο πίσω δουλεύει άψογα. Ρε, ποιος τον έφτιαξε. Δεν ξέρω. Μια κουβάλα άπλητη λέει. Οπότε περιμένουμε, πάμε μέσα που έχει ζεστούλα, να περιμένουμε τώρα. Πρέπει να, να αλλάξω τα διζάγια και να κάνω ευθυγράμμιση επειγόντως. Τώρα που είναι υγρός ο δρόμος, το καταλαβαίνεις. Όταν είστε υγρός πατούσαν τα λάστιχα. Αυτά. Τι καλό γατάκι είσαι εσύ. Αχ, έχεις κάτσει προτέρει στο δικό μου. Δεν σφάτσατες. Ναι, είναι. Κούκλος. Κούκλος. Τι κούκλος είναι αυτός, Όχι εσύ. Μικρός ήμουν. Το λέγει η μαμά μου. Τότε χωρίς μαλλιά είσαι καλύτερος. Πού είναι τα ντιζάκια μου, τα καβλερά. Έβαλα και ολοκαθαριστήρα. Γίναμε άνθρωποι. Τι μου τα δίνεις. Όποτε μπορείτε, βάλτε τα πάνω. Που έχω επάνω, Στα εργαλεία, κοντά εσύ και το αμάξι. Ναι, το θέμα είναι ότι κουβαλάω πράγματα, έχω ρε φίλε. Πόσα ζήγεις δηλαδή. 1500 πόσο είπες. 1500 κάτι είναι εγώ με το αυτοκίνητό μου. Εντάξει, περίμενε. 1380 το αμάξι μου και ήμασταν εγώ και ένας ακόμα από άλλα 200 κιλά. 180. Πόσα πάμε, ίδια κιλά ήμασταν. Δεν είμαστε την ίδια κιλά γιατί άμα σε βγάλω τη ρεζέρβα από πίσω, Κύριε Μαλάκα, ανεργαλειοθήκη, τη βαριοπούλα. πες το να ότι έχει 50 άλογα πάνω από Μα εσένα. το λέω αυτό. 1300 κυβικά είμαι ρε μάλα. Τι είσαι, 2600 είσαι. 1300 είναι ο κάθε ρότορας. Άμα θες να είσαι 1300. Δεν τα ξέρεις καλά, αλήθεια σου λέω τώρα. Άκουμε λίγο. 600 κάτι Δεν κυβικά ο είσαι κάθε ρότορας. Αυτά τα Άκουρε μαλάκα. Άμα θες να είσαι τόσο κυβικά μπορείς να βγάλω δύο μπουζοκαλώδια από πάνω. Άμπρα. Το ένα το ρότορα. Για να με 600 κάτι. Ναι. Το ένα το ρότορα. Για να είσαι 1300 κάτι. 1300 κιλά. 600 εννοεί. Ότι κάνει δύο κάψεις τι σχέση έχει αυτό. Πράδρα με το MG. Πατάω ρε μαλάκα σου κοπεί και εσύ. Θα τη φας και εσύ σαν τον άλλο και θα λέτε μετά να το MG έχει αεροκοπή και... MG είναι 140 άλογα και ανηφώνα. Εγώ δεν την έφαγα. Είδες. Αδελφέ, εγώ δεν την Λοιπόν, έφαγα. βγάλτε τα Εσύ μάτια την κάτω. έφαγες. Όταν είχα τα 6-8 μου δεν είδα σε περάσω ένα τρυπητό. Η κόντρα είναι 400 μέτρα. εγώ Μετά ξέρω. με το 2000 σου. Πάμε, αποστάσεις. Με το 2000. Δεν προλαβαίνω να κάθε 400 μέτρα στο αεροδρόμιο. Έχει άλλο φανάρι Τι λέτε. 400 μέτρα, ρε. Έχει άλλο φανάρι 400 μέτρα. Θεωριακά θα πιάσεις. Στο φανάρι, εδώ σταματήσετε μου. Εδώ και στο άλλο φανάρι. Φύγαμε από το άλλο φανάρι. Πάμε. Αυτό δεν τον πέρασε. Και έχασε και ταχύτητα. Πού? Εγώ είδα μπροστά το βιντεάκι. Ψηλός έφυγε καλύτερα από σένα. Ναι, έφυγε. Έφυγα. Έχασα ταχύτητα, συνέχεια πατώ και τον πέρασε. Με πέρασες όταν έχασα εγώ τη δικιά μου ταχύτητα. Τι φταίω, και εγώ έχασα. Άμα δεν έχασα εγώ, θα σπέρνω πιο πριν. Μετά δεν το έδωσα. Πάνε λίγο να Είσαι πάμε. καιρός που πούλησα το Civic μου το μαύρο και ήταν και ατμοσφαιρικό. Εκείνο που ξαπάτουσα. Ωραίο είναι αυτό. Ενώ σου φίλου και δεν έχουμε μάθει τόσο νέα. Εγώ πάντως, άμα θες τα ξαναδίνουμε. Για να σου φύγει η απορία. Για να σου φύγει η απορία. Ένας με έναν μέσα και το... Ένας με έναν αποστάσει 400 μέτρα. Τελείωσε. Τελείωσε. Ό,τι θες. Δεν θα ξαναμιλήσεις μετά όμως. Δεν θα πεις. Θα μιλήσω ρε μαλάκα, εσύ και λαϊδούς εδώ πέρα. Εσύ και λαϊδούσεις, αν τον πέρασα. Κάθε φορά που ερχόμουν εδώ, πάμε και πάμε και πάμε, δεν θα αυτό. το πατήσουμε. Αυτός είναι ο ένα πάμε. Πατήσαμε και Μια είδαμε. φορά πατήσαμε, δύο. Δύο. Τι. Πώς θα πατήσουμε, Πάμε να τα δώσουμε. Θα δώσουμε, εντάξει. Τι. Στις τάσεις έφυγα πάντως. Καλή νύχτα σε. Τι έφυγες τελείωσε το πάτημα και ήσουν με μπροστά. το MG. Θα σε περάσω και εσένα περίμενε τη σειρά σου. Πατάω στάση με το MG. Ωραία μαλάκες. Θα μου βάζεις να τελειώσω τα μάξια τώρα. Όχι, πρέπει να πατήσεις πρώτα στάση να με περάσεις και μετά. Και τώρα που βρέχει. Και με βροχή. Είσαι τυχερός που πούλησα τα σημεία το RX8 μου. Να μην το πουλούσεις τώρα. Είδες το Σε μετανιώθω. περνούσαμε εκείνο, Αλέξης. Δύσκολες. Τι? Το δικό μου το άλλο. Δύσκολες. Αλήθεια τώρα το λες. Ξέρεις πόσο έφαγε Πανάκο, εμένα. μην τους ακούσεις εσύ αυτός. Όταν πατήσαμε τα Εγώ ρέξω, αυτό βλέπω. Εσύ με 60 να πηγαίνεις. ξέρεις πόσο έφαγε. Ήσασταν μόνοι και οι δύο. Είχα ένα άτομο ακόμα πάνω. Μαλάκα Α, το γιατί πέρασα. δεν Και αυτός ήταν μονός. Όχι. Με την πρώτη 60. Πόση διαφορά είχαμε στείλει με τα ρέξω 8 μου. Αυτή είναι Μαλάκα χαοτική. Νιώθει όμορφα γι' αυτό. Α, πάνε πάντα με το κόκκινο να το μιλήσεις. Από ό,τι βλέπετε έχω η ολοκαθαριστήρα εδώ και η ολοκαθαριστήρα πίσω. Όλα είναι super. Αυτό να το βάλω μεγαλύτερο, να πιάνει από εδώ και θα είμαι μέχρι εδώ και τελείωσε. Θα βάλουμε και ένα δεύτερο εκεί μικρό για τον συνοδηγό. Και όσοι λέγατε θα είναι ανάποδοι ολοκαθαριστήρες, και τι με νοιάζει από εκείνη τη μεριά από αυτή τη μεριά, καθαρίζουν το βαρμπρίζ. Το έχει σημασία. Ναι, αυτή όπισθεν. Άντε, κουλέ! Τι, φύγε από εκεί μικρέ γιατί δεν έχει καθρέφτη.
Κόψτε το, κόψτε το! Έλα, όπως είσαι, έλα. Πάμε μπροστά. Σαν Πορτορικανός είσαι με Σούπρα. Κόψε. Πορτορικανός με Σούπρα. Ανοίγεις. Ποντιακός με Σούπρα. Ποντιακός. Πόντιος με Σούπρα. Το ρίξω 8 2 λεπτά. Το χτάρι πήρε πάντως. Και ψηλό ζεστό. Θα μου πεις τόση ώρα πάγωσε. Πού είναι η μίζα, Άλεξ, πού είναι η μίζα. Ξαπλώνει εδώ. Έλα όπως είσαι, κόψτε το λίγο ακόμα δεξιά. Πόσο κάνει το τέλος. Πόσο κάνει το τέλος. Και όλο είσαι έτσι. Τώρα βρίσκεις. Ωραία. Πάλι όλο το μαγαζί καπάρτι μου. Ούτε γκόμενά μου να ήσουνα. Ή μάλλον ούτε γκόμενός μου. Καλό όλα να ρίξεις 8 της Θεσσαλονίκης με το S2000 σου πάτημα. Με το τέτοιο σου. Το Honda μου. Όχι το... Με το MG. Ναι. Το MG είναι φίλε σαν πρόταγο, το δικό σου. Βγήκε το παλιό το σκουπίδι. Τι σκάτα. Αυτή έχει καπάκι, εκείνη δεν έχει καπάκι. Έχει. Α, είχε. Ούτε το πρόσεξα, νόμιζα δεν είχε καπάκι. Εύκολα, μπαμ. Για να δω, θα πάρει μόνο ζεστό. Τώρα θα είναι η μαγκιά. Η μαγκιά της Max Speeding Roads. Max Speeding Roads η καινούρια. Α, ναι. Έχουν τα πάντα ρε φίλε, ό,τι τους κατέβει έχουν βγάλει. Εδώ βγάλανε... Πόσο την έχουν αυτή? Ένα διάστημα την είχαν ρίξει φίλε 50 ευρώ. Αυτή την καινούρια, ναι. Μετά την πήγαν 40, μετά την ρίξαν 70, ό,τι θέλουν κάνουν αυτοί. Ό,τι τους παίξες, ό,τι βγαίνει. Ό,τι του φανεί. Τι κοιτάς, έπεσε βιδά. Πού την είδε ρε μαλάκα. Πού την είδε πίσω από το έμπειρο το μάτι. Κάθισε σαν τον Batman πάνω στα τέτοια που κάθεται έτσι. Εδώ Slab squat. Άρα τα μάτια και τις αλεπούς. Ναι, και δούλεψε το μάτι του αετού, του αετόστ. Αυτό πώς φαγώθηκε στο δρόμο και κάει. Έλειωσε αυτό. Και αυτό. Τι φάση. Άμα βάζει μπρος και ζεστό. Ναι, γίναμε. Τι κάνεις αγόρι μου. Τι κάνεις κατούγιο μου. Τι κάνεις κατούγινο μου. Ναι, ωραία μάτια. Τα δικά μου όλα κίτρινα μάτια. Πώς έβγαλε πράσινο γκρι. Θα τον πάω να ταιριάσει με την κόρη μου. Πρέπει να το δω, να φάω. Να φάω και να το δω. Ας να φάμε εδώ. Εδώ. Να κάνει την τσούφρα. Δες, Είναι και τάρτη σήμερα να πάμε μια. τι καλό τρώμε σπετσοφάι. Σας σπετσοφάι αλλά με λαχανό. Λαχανοφάι. Λαχανοφάι. Ακούω στοιχήματα. Λέγε, θα πάρει. Θα πάρει. Θα πάρει. Εσύ, ρε, ας το τέτοιο. Με λουκάνικο. Ναι, ξέρω ότι καταπίνεις λουκάνικα βέρτα. Μπράβο. Άντε, να μας δούμε, θα πάρει λες. Θα φανεί πως θα γυρνάει, άμα γυρίσει γρήγορα θα πάρει. Οι άλλοι ήταν τσι. Γιατί εγώ τι έχω, το μαγικό πόδι. Δεν θέλει καν γκάζι, απλά γυρνάς με κλειδί. Θα μην το κάνω ένα έτσι. Τίποτα το κάνεις. Να ξέρεις, κάνει fuel κατά αυτό με βαντί στον γκάζι full. Ξέρω, μην και Ναι, μίζαρε, βάλ το χέρι το μακρύ, ψηλέ και γύρνα. That's love, got to do. Όπα, βρίσκεις τα σίδερα κάτω πες.
Και εγώ λέω τι έγινε, ακόμα δεν πατάω. Από αυτό καλύτερα θα γυρίσει πάντως. Τι έγινε? Τι έγινε, Γιάννη? Καμιά... Μίσα, δεν γύρισε. Έσφιξε. Ήταν καλή. Ναι ρε, καινούρια ήτανε. Τίποτα. Ναι ρε, καινούρια την πήρα. Τι φάση. Θα τη βάλουμε στην παλιά μπαταρία να δούμε θα γυρίσει. Τη Μίσα την άλλη. Καινούρια είναι, δεν φαίνεται και ως την καινούρια. Ναι. Τι μαλάκες είναι αυτοί. Εσύ μήπως θα τα πάρει. Άμα γυρνούσε πίσω. Ναι, αλλά κάτι... Φίλε, Θα τη βάλουμε 12 βόλου μια μπαταρία να το γυρνάει. ναι, αυτό φταίει. Ναι, λέει αυτό φταίει. Και τι φταίει ξανά κάτι τζακ. Γεια σου. Τίποτα, όλα καλά. Α, Κάτσε να πάω το φαΐ μου, δεν μείνω εγώ. μήπως έχω πρόβλημα μπαταρίες και τραβάει πολύ αυτή δεν μπορεί. Για να δω τα γόντια. Όχι, ίδια. 3, 4... Πόσα έχει ρε. Όχι, ίδια αυτά. Περίεργα πράγματα. Σίγουρα είναι ίδια. Έχουν εντύπωση ότι το ανάζει κάθε λίγο πιο πίσω. Να το έρθει. Βγαίνει εδώ που να βγει. Ναι, Θα τη βάλουμε μια μπαταρία πάνω, 12. Τώρα καλά θα γυρίσει. Θα κάνουμε high landing. Καλά. Να τη ARP, όλοι ARP. Βάλτε όλοι ARP, μην ανοίξει κεφαλή. Yo. Βάλαμε, γι' αυτό βάλαμε εκεί. Ναι. Κι εγώ ARP θα βάλω. ARP. Έλα πιο, δεν φτάνει, τι είναι. Μη φοβάσαι. Άστε να ρε πάνω στον πάγκο. Όχι. Τι έχει. Καληνύχτα. Τι έπαιζε, καινούργια. Max Smith ρε μαλά, καινούρια. Να ήταν κι άλλοι. Τι έκανες μαλακά, κόλληση έκανες. Θα τη στείλω πίσω, μην την γαμάς τη μάνα. Δεν γυρνάει. Το γρανάζει μέσα. Αυτό είναι που την πετάει έξω, εντάξει, η εντολή, δεν δίνει και αυτό είναι που γυρνάει. Ακούς, το άλλο σταθερό ρεύμα. Όπως έλεγε και στα δύο. Στο σταθερό, σταθερό. Όχι ρε παπαρά. Στο σταθερό γιατί το έχει, εκείνο τη Γύρος είναι ρε, σε πειράζω ρε παπαρίδι. Αυτό είναι που την γυρνάει, ακούς. Και δεν μπορεί, δεν μπορεί, άκου. Ναι. Και αυτή είναι που την ανοίγει. Δεν είναι. Τέλος πάντων, καλά. Θα τη στείλω πίσω. Τώρα ή τη στέλνω πίσω, έχει 2 χρόνια που την πήρα. Ή τη στέλνω πίσω και του λέω δουλεύει, ή την πάω σε ένα να τη δει. Θα την πάω και σε κάποιον να τη δει, πως κάτι έχει βγει off μέσα. Από τη θέση του. Ή αυτό, Ναι. Αυτό που πες είναι που το... αλλά δύσκολο αυτό. Μέσα. Το σώμα. Okay. Συναγερμή! Συναγερμός! Θα ανατιναχθεί το Σούπρα γράφει εδώ. Μιλάει κιόλας. Επικίνδυνα καιρικά φαινόμενα, ισχυρές καταιγίδες. Πάμε να φύγουμε στις 16 στις 4 δηλαδή γιατί θα βρέξει. Πάνω, για βγάλω να δούμε. Είναι σωστό. Εδώ κάτω πάντως στεγνό είναι, δεν βγάζει πλέον. Στέγνωσε. Ναι. Γύρισε, Βάλ, έσφιξε. βάλ, εδώ. Γύρισε, έσφιξε και είναι οκ. Εντάξει. Ναι, στέγνωσε. Εδώ κάτω δεν έχει. Έλα, πάρε. Γύρισε και φούσκωσε η τσιμούχα από το λάδι. Μάλλον, εντάξει. τώρα. Δες, είναι μπροστά ήδη αυτό. Ναι, κάτσε. Πού είναι. Τον είχε στραβό. Μήπως το έχει φάει και εδώ. Αυτά μόνο με κόψω να δούμε. Ναι, αυτό είναι, ρε. Είναι ένα έτσι και ένα αλλιώς. Ιστορία έτσι είναι. Έτσι είναι. Άρα καινούργιλα. Εδώ, τα μπιζάκια μας εδώ είναι. Ένα. Βάλ' τον μας λίγο. Βάλ' τα μας και τα δύο. Ναι, και τα δύο. A few moments later. Μουράκλα, μαλακα. Έχεις και λίγο καθαριστήρα πια. Και δουλεύει. Τίποτα, έβαλα. Μεγάλο πρέπει να βάλεις. Ναι, εντάξει, αυτό βρήκαμε τώρα.
Και αυτό θα το βάλω δίπλα στο μικρό άμα. 50 ή 53 φορά Γιάννη. Και αυτό θα το βάλω στο δίπλα, απλό αρκεί να βρω ένα μπράτσο. Πάνω, να δούμε τι μπράτσο είναι αυτό, μπορούμε να βρούμε ένα ίδιο για να βάλουμε δίπλα. Είναι μπράτσο όπως το του, ξέρεις. Τι φοράει 50? 50 σίγουρα φοράει ο κατάλληλος. Δεν θα πάει 50, 40. Απλά η γωνία του είναι ωραία, να τον κατεβάσω λίγο πιο κάτω, αυτού, και πιο μακρύ. Και από εκεί θα βάλω ένα πιο κοντό. Θα κάνει το δίπλα. Ο Αλεξανδρίδης τον έδωσε τζάμπα, φίλε, και το τέτοιο. Από κάνα μάτι που το έβγαλε. Ναι, εντάξει. Όχι, αυτός είναι καινούριος. Αυτό μου έδωσε τζάμπα το. Και το. Πόσο είναι αυτό, πιο μακριά. Όχι, κάτι πιο μεγάλο αυτό. Πιο μεγάλο. Τον έχεις πιο μεγάλο. Πάνω θα βρίσκεις το. Δεν θα βρίσκει πουθενά. Δεν τα βρίσκει η καρδιά μου, δεν τα βρίσκει. Μαλάκα, δες πως γίνανε τα χέρια του αντιζάκια μου, ρε μαλάκα. Αυτό δεν ήταν τυζάκια. Δες πως γίνανε τα χέρια του αντιζάκια. Άτιμα. Βγήκαν ή τα κόψατε? Στα μπροστά βγήκανε με πολύ κόπο. Μαλάκα έκανε κόλπο, το πιάσε με, πώς ήταν αυτό. Καζοτανάλια. Καζοτανάλια. Και δώσε από πίσω με το θηρίο σας και τα πίσω, πάρουμε να πεις πότε θα τα έχει ο άλλος. Θα θέλουμε. Μόλις με επιδοποιήσεις, θα το πίσω. Θα μας πει κανένα κατοστάριο, δεν θα δει κατοστάριο. Δεν νομίζω να μας πει κατοστάριο, αλλά εντάξει. Κλείνει ρε μαλάκα. Πρέπει να πάνε στις ρυθμίσεις που λέει ότι δεν κλείνουν σωστά. Εννοείται ότι τελειώσαμε όλα τα άλλα. Λίγο ξεφυσάει απλά. Πάνε εκεί που δεν θα βρεις. Πώς είναι, τι είναι αυτός, φαντάρεις. 55 ή 53. Άλεξ! Και αυτό το κρατήσω για τον άλλον. Το βάλουμε από εκεί. Για να πάμε και το πάνω. Πού θα βρούμε ένα τέτοιο ψωνί. Αυτό είναι από το Toyota, αλλά δεν με είπε ότι το Toyota είναι. Παλιό πάντως. Πήγε, είχε καινούργια RAV4, είχε κάτι ηλεκτρικά καινούργια. Λέει θα σου βάλω ηλεκτρικό. Λέω αυτό το αμάξι από όλα έχει. Αυτό είναι από παλιό. Έστειλε τα παιδιά εκεί πέρα και σου λέει πάρτε από εκείνο πίσω. Μόνο έχει την κλίση. Ναι, δηλαδή βγαίνει το τσουνί πιο πάνω. Ναι. Ενώ κανονικά θα ήταν πιο κάτω χαμηλά το τσουνί. Αλλά δεν μας πειράζει. Καλά, μπαίνω και στέλνω και παίρνω δύο δεξιούς, δεν θα είναι ανάποδα. Μπορεί να έχουμε κι εμείς και να μην κάπου παρατημένη, δεν ξέρεις. Προς τα κάτω. Είναι σκληρός. Το λέγανε βιτά μου. Ματίβιτα, soft. Βάλ τον Razor Edward. Έτσι. Φέρ' τον ρε μαλάκα να sorry, είσαι και on κάμερα. Να δεν βάλουμε πειράζει. δυο ολοκαθαριστήρες στο άλλο. Σε ποιο? Που δεν έχει ολοκαθαριστή, το χτάρι ρε. Α, ναι, βάλτε. Που είναι διαλυμένη. Να το φέρω εδώ μπροστά, Γιάννη, τι θες. Και άλλους θέλουμε. Έλα με μούρι. Είναι μικρός σου αυτά. Με μούρι, έλα και να σου βάλει μπαμπά. Πάλι κάρτες θα βάρω. Μύρε! Το μαλάκα ρε! Γαμώ. Μαλάκα δεν έχει μπλοκέ. Όχι είπαμε! Όχι, σκουπίδι αυτό ρε μαλάκα. Άστο εκεί που είναι, φεύγω. Ναι, άστο εδώ, φεύγω. Δεν έχει, ατμοσφαιρικό ήτανε. Άστο εδώ να φύγω. Πάω να βάλω τα κλάματα. Ναι, βάλτα, θα βρω, θα αγοράσω. Αλήθεια τώρα γιατί. Ναι, ατμοσφαιρικό ήτανε. Είναι δυνατόν να έχει το λέξι στο δικό μου και να μην έχει αυτό. Ατμοσφαιρικό ήτανε ρε, αυτό δεν βάζαν τότε. Ατμοσφαιρικό 100 πόσο έπρεπε, 180. Κατέβατε. Γιατί δεν έχει μπλοκέ τώρα. Θα αγοράσω ένα, τι θα κάνουμε τώρα. Δεν θα το πληρώσει. Όλα είναι έξτρα. Εδώ έχει μια βάση διαφορικού είχε μαμά. Το ατμοσφαιρικό. Η δεύτερη ήταν προαιρετική, δεν πειράζει. Γι' αυτό μα δεν γύρισε και λέω γιατί δεν πετάει κόλλο. Δεν πετάει, είναι άκολο. Έχεις το λαό, εντάξει. Ναι. Πάμε. Minutes later. Δεν κρατήθηκα. Ήρθα για ευθυγράμμιση. Γιατί τώρα που βρέχει το νιώθω ότι παραπέει. Τι λέει? Μια χαρά. Και για να κάνουν και ένα check τα παιδιά ότι όλο το σύστημα διεύθυνσης είναι ok. Ότι δεν έχει το τιμόνι τζόγο, δεν έχουν τις κρεμαριέρας τα κρόμπαρα τζόγο. Αν και τα κρόμπαρα εγώ θέλω να τα αλλάξω. Γιατί μπήκαν τα διζάκια τώρα και το αμάξι έσφιξε τέλεια, παιδιά. Οπότε θα τους αφήσω να μου κάνουν ένα check συνολικό, είπανε, για να είμαστε και safe σε όλα. Θα κοιτάξουν την κολόνα τιμονιού, θα κοιτάξουν το σταυρό κάτω, ότι όλα είναι σφιχτά και ωραία. Θα το ευθυγραμμίσουν το τιμόνι, θα ευθυγραμμίσουν πώς
κρεμαγέρα, τους τροχούς όλα full ευθυγράμμιση και θα μας πούν οτιδήποτε χρειαστεί. Αυτό ήταν λόγω 90 πεταλούδας. Είναι πολύ χαλαρό στον γκάζι. Θέλει λίγο γκαζάκι και φεύγει το αμάξι. Παρ' όλα αυτά ο δίσκος κάνει φοβερή δουλειά. Παρόλο που είναι εξάφτερος, δεν είναι απότομος. Δηλαδή, εγώ που ξέρω από δίσκους, μου κάθισε τέλεια. Φεύγω χαλαρά. Τι κάνεις? Βλάτ σκουάτ. Βλάτ σκουάτ. Για μπύρα σου φέρω. Συνδέθηκε μπροστά τέτοια που βλέπετε και προχωράμε τώρα. Θα γίνει όλο ισχυάρο. Είμαι σίγουρος ότι όλα θα βγουν κόκκινα. Ειδικά μπροστά. Λες, Ναι, θα βάλαμε όλα. Μάγκες με το μάτι μπροστά λέει πατάει πάρα πολύ καλά το αμάξι. Μα το κατάλαβα στον δρόμο. Απλά σήμερα λίγο έκανε. Μάτι εδώ και χέρι. Το έβαλα εκεί, από εδώ από εκεί λέω. Εντάξει, τώρα θα γίνει το fine tune. Σπάχτουμε το κάμα. Ναι, με το μάτι θα έρχομαι να. Στρογιάζεις. Έτσι. Εντάξει, καλά. Πίσω δεν μπόρεσε, πάντως ξεκολλήσαν και τα κάνες, γιατί κάποια στιγμή ήταν εντελώς κολλημένες. Τώρα τουλάχιστον τσουλάει το αμάξι. Και είναι επειδή φαγώνονται και τέτοιες. Φαγώνονται και οι δίσκοι καθώς γυρνάνε και φρενάρεις, τρώγονται. Ήταν και οι δίσκοι σε άθλια κατάσταση. Εδώ τώρα είναι δυνατόν ο δρόμος να έχει δύο λωρίδες και να έχουν παρκάρει, ρε φίλε. Τι παρκαρισμένα, Ναι, παρκαρισμένα. είναι. Δύο λωρίδες δρόμος, τις κλείσαμε. Να τρελαίνεις. Θα πιάσουμε να κάνουμε τα πίσω, τα κολορεθάνες όλες. Τώρα δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να τις βγάλουμε εμείς. Κοίταξε, τα απλά έχει 2-3 μπράτσα απλά. Αυτά μπορούμε να τα βγάλουμε και μόνοι μας, πιστεύω. Αν δούμε ότι σε κάποιο δεν βγαίνει και αυτά, το πάμε μετά τρακατέλη, αλλάζουμε αυτά που μπορούμε. Και μου λέει όταν τα φτιάξεις αυτά, ξαναέλα μετά να το ξανακάνουμε αφηνίσμα γιατί σίγουρα θα φύγουν όλα. Πάντως έχει το τιμόνι ένα κενάκι. Αλλά μου είπε ότι η κολόνα όλη πάνω κάτω είναι σφιχτή. Το μόνο που να δεις λέει είναι εδώ η βίδα, μήπως θέλει σφίξει. Τον είπα να τσεκάρει όλα τα θέματα ασφαλείας, δηλαδή να κοιτάξει ότι δεν θα έχουμε κάποιο θέμα να φύγει κάτι που είναι λόγος από το τιμόνι, από τις ρόδες, από την μπαλά. Μου λέει όλα είναι άψογα και πήγαινε και ευθεία το αμάξι. Λέω ναι, γι' αυτό ενθουσιάστηκε ο Κανάτσιος με το τρακατέλι όταν το οδηγήσανε. Παρόλο που δεν έχει διγράμμιση, πήγε ευθεία. Έκανε κάποιες μικροδιορθώσεις, αλλά γενικά παντούσε καλά. Εντάξει, καλά είμαστε, καλά είμαστε. Στο κέντρο το τιμόνι, ολόισιο. Θα δω λίγο αυτό με την κρεμαριέρα τώρα. Για πιάσα να δεις, φούνα με το χέρι να δεις. Κάνει τουκ-τουκ, το νιώθεις? Πολύ λίγο. Λίγο, αλλά Πολύ λίγο. όχι πάντο λίγο πιο πολύ. Κάνε έτσι να δεις. Το νιώθεις τουκ-τουκ? Ναι. Σακούφια. Ναι, μήπως έχει πάρει μέσα και μαγείρα και να. Μπορεί. Ή επειδή έχουν πέσει τα υγρά να θέλει περισσότερα υγρά για να. Αυτό. Μου είπαν ένα blue κάπως να το βάλω όλοι μέσα, μου το γράψαν από κάτω πολλά άτομα. Α, ναι, το στα σχόλια. Ναι, είναι για να σταματήσει η διαρροή. Θα το βάλω. Επίσης πάω να βάλω υγρά τώρα γιατί δεν ξέρω αν έχει υγρά. Έχει δηλαδή, αλλά μήπως έχουν πέσει αρκετά και δεν. Πάντως υδραυλικό έχω. Από εδώ είναι. Από πάνω είναι. Από εδώ είναι τα κατάκια. Λες να άλλη τσιβίδα. Ξέρω εγώ, μπορεί. Ναι, αλλά μπρος πίσω δεν πάει.
Εμένα μου φαίνεται περίεργο, δηλαδή. Το νιώθω, γκουπ εδώ κοπανάει πάνω. Μήπως η ρύθμιση έχει φύγει το γατζάκι που ρυθμίζει. Πήγε ένα γατζάκι εδώ κάπου που ρυθμίζει. Τιμώνει πάνω κάτω. Να το δείτε. Θα αποκίνηνες να παίζει όλο το τέτοιο. Ναι. Όλη η κολόνα. Κάνει το κουτούκα. Σήμερα θέλει πάνω μπρος, τι θέλει για να. Α, ήταν ανοιχτό αυτό ρε. Ένα ήταν ανοιχτό αυτό. Σας γιατί εδώ πέρα κάνουν κάτι διστάρτο. Αυτό είναι κάτω από το ρεύμα, το ποδό. Γιατί πέρα από την κολόνα, μάλλον κάτι. Ναι. Ένα ήταν αυτό, το έσφιξα. Κάπου έχει κι άλλο. Εδώ μέσα είναι φίλοι. Εδώ κάνει κάτι τα κατάκα. Τέλος πάντων, εντάξει, θα το βρούμε τώρα αυτά. Το οποίο δεν το έκανε, τόσο το πας. Έλα να ανοίξουμε αυτό. Είναι βίδες ARP. Και αυτό είναι που θα τις σφίξουμε. Σας είπαμε χορηγία Power Cool, Παπαλεξόπουλος. Παιδιά, οι βίδες κάνουν 3 εκατοστάρικα σχεδόν. Να είναι καλά ο άνθρωπος και η εταιρεία μας στηρίζει. Μας τις έδωσε δώρο για να μπορέσουμε να βάλουμε το αμάξι να δουλεύει. Μας βλέπουν που παιδευόμαστε. Είναι στην Πελοπόννησο. Powercool.gr 2610 και και αναπήρες γίναμε καρτούλα. Λοιπόν, ωραία. Το κάνω την καρτούλα λίγο. Powercool δεν είναι μόνο ψυγεία που γράφει, έχει τα πάντα από ανταλλακτικά, ειδικά για Supra, επειδή χρόνια οδηγούσε Supra. Ο Αλεξόπουλος ο ίδιος το 2002 έφτιαχνε 2 JZ και τα σχετικά. Το κατέχει, έχει τα πάντα από ανταλλακτικά. Από εκεί θα πάρουμε άλλο και τα έκεντρα. Και Ηλίας 25 Πάτρα. Car tuning, specialized tuning parts. Λοιπόν, και αυτές είναι οι βίδες. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει μέσα, γιατί αυτά εδώ είναι τι έχει για όλα τα μοντέλα. Θα το ανοίξουμε εμείς τώρα για να δούμε τι είναι για το Supra. Η μαμά οι βίδες είναι βίδες που χρειάζονται αυτό για σφίξιμο. Το αστεροειδές. Ας δούμε τώρα εδώ τι δίνει η ARP. Μπορεί να δίνει μπουζόνια με παξιμάδια. Και δίνει μπουζόνια. Δίνει οδηγίες. Το έχει κάτι μέσα για το χαρτί μάλλον. Lubricant. Και είναι όλα μπουζόνια με ροδέλες και παξιμάδια. Απλά κάποια είναι κλασικά και κάποια είναι με εκείνο που είναι αστερωτό. Αυτά είναι. Και έχουν και ένα υγρό πάνω που πιάνει τις καλύτερα. Αυτά.